Βρήκα ένα social media network γιατί με ρωτάτε πάρα πολύ πού θα βρω κάποιο το οποίο να είναι πατριωτικό και να λέμε ελεύθερα τις απόψεις μας χωρίς να κινδυνεύουμε με μπαν. Είναι ελληνικό social media network και πατριωτικό. Είναι το πρώτο που έχει φτιαχτεί από Έλληνες της Αμερικής. Ονομάζεται instachat1.com. Μπαίνετε μέσα, φτιάχνετε το προφίλ σας και στα αριστερά έχει να διαλέξετε και groups συζητήσεων. Επίσης υπάρχει και κατάλογος με επιχειρήσεις και υπηρεσίες, οπότε διαφημίζετε την εταιρεία σας ή αν δεν έχετε εταιρεία τις υπηρεσίες μπορείτε να προσφέρετε. Και οι πρώτοι 150 που θα πληρώσετε χορηγούμενη αγγελία θα μπείτε σε κλήρωση και 4 από εσάς θα κερδίσετε από $2.000 ο καθένας. instachat1.com. Υπάρχει και λίστα μελών, δεν τη δείχνω φυσικά γιατί είναι τα προσωπικά δεδομένα. Υπάρχει και live chat, μπορείτε να συνομιλήσετε με όσους θέλετε και βέβαια θα δείτε και μέσα από το site ότι είναι πάρα πολλοί που έχουν, ξέρετε, στα προφίλ ελληνικές σημαίες. Είδα έναν που έχει σημαία Ελλάδας και Αρμενίας. Γενικά είναι πάρα πολύ ωραία το να είσαι σε ένα δίκτυο και να συνομιλείς με άτομα που έχουν τις ίδιες απόψεις με σένα.